αλήθειες. Μια λέξη και μπορούμε να ζήσουμε. Όχι, δεν πρόκειται να πω τίποτα. Γι' αυτό σε έχουν μαζί μου για να με εκβιάσουν. Έτσι κι αλλιώς χαμένοι είμαστε. Τι αύριο και μεθαύριο καλύτερα τώρα να τελειώνουμε. Θα κοπούν και οι φιάτες. Τι κρίμα που δεν μπορώ να σε σκοτώσω με τα ίδια μου τα χέρια. Απόφαση 12.393 του Κακουργοδικείου Αθηνών. Ο Αράθιμος Βλάσιος του Αντωνίου και της Περσεφόνης καταδικάζεται 3 εις θάνατον για ανθρωποκτονίες κατά συρροή. Απόφαση 12.480 του Κακουργοδικείου Αθηνών. Ο Μαντάς Παύλος του Χριστοφόρου και της Λαμπρινής καταδικάζεται εις θάνατον για ληστεία μεταφώνου. Ο φόνος χαρακτηρίστηκε ιδιαίτερα ιδεχθής. Προσοχή!